Καλησπέρα παιδιά, Kids Gamer εδώ! Μαζί με τον... Slash Παντονί. Gamer, δεν το άλλαξες. Όχι ρε μάλλα. Α. Εντάξει. Το έχω αλλάξει πολλές φορές και δεν μπορώ. Ναι. Σμόγι ρε, φορές τα γυαλιά. Δεν ξέρω τι κάνω. Πρώτη φορά το παίζω. Εγώ ξέρω και μπορώ να σου βοηθήσω. Ναι, zombies! Α, παίζαμε και διπλό άλλο να έχουμε δεύτερο. Ναι, γαμώτο. Δεν έχει PlayStation. Έχω το 3, όπως και εσύ. Έχεις το 3. Το ξαδερφός μου το έχει. Στο έχω πει 3 φορές, αλλά ποτέ δεν μ' ακούς. Εγώ ρε. Ναι. Είναι μακάκας. Play online. Όχι online. Lampard. Μπορώ να σου βάλω και φωτάκια. Ναι, για βάλε μου. Πάρει και ένα ζόμπι. Βάλε μου βοτάκια. Αν ναι, στο ζόμπι δεν μπορούμε. Ναι, δεν έχει φωτάκι σου. Play online. Γάμο το πώς παίζουνε. Αυτό ζόμπι είναι φωτάκι. Α, το βρήκα. Αλήθεια. Αχα, νομίζω. Ναι, το βρήκα. Έχει πει σε αυτήν. Γαμάτο. Πάντα. Πω το PlayStation κάνει πολύ θόρυβο. Ξέρω. Το συγκεκριμένο έτσι. Ναι, και είναι από τα καλά κιόλας. Τι είναι. Έτσι αρχίζει. Α, σου πάει γρήγορα πάντως. Shut the fuck up. Βάλε και την κάμερα. Πλάτς κομπούσα. Αφού είσαι. Πω. Απλά να του δείξω τώρα λίγο τα κουμπιά. Κοίτα. Ξέρω να παίζω Call of Duty. Παίζω από το 2010 Call of Duty, το 3. Στο PlayStation 2. Αλλά το έχω χάσει γαμώτο. What? Α, είναι άλλη πίστα, ναι, οκ. Όπλησε. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Μαλακά. Στόχευσε. Μαλακά. Ερένα. Ξέρω. Πήγαινε και μαχαίρος έτσι. Είναι round 1. Α! Μην χαλασέ. Βοήθεια! Βοήθεια! Μαχαίρωνε, μαχαίρωνε. Να δοκιμάσω. Όχι. Μία σημεία εγώ. Οκ. Slash πανδονίου παίζει τώρα. Αυτό είναι ανεβερμένο. It's Macarosa, obviously. Ξανά. Στην καμίση την πήκα. Δεν το κάνω. Καλοκαίρι είναι. Η μουσική μου τη πάει. Και εμένα. Να σας ξαναδείξω άλλη μια φορά τα παιχνίδια που θα παίξουμε Κάτσε, ξεκινάω τώρα. αργότερα. Καλά, θα έχεις απάψει. Δεν θα τα παίξουμε αργότερα, αλλά ναι. Έχουμε το Grand Theft Auto 5, Grand Theft Auto 4, UFC 3, Φαντάζομαι δεν ξέρεις καν τι είναι. η box είναι κάτι τέτοιο, και PACE 2013. Αυτά είναι τα games μαζί με το Black Ops 3, 2. Πάμε. Ναι, πάτα. Χαρακτηριστικά μου γυαλιά. Αχα. Ρε, μη βάρας με όπλο! Ρε, δεν το πατάω εγώ. Σορπίζομαι. Δεν το πάταγα εγώ. Είναι γυναίκα. Δεν το πατάω εγώ, σορκίζομαι. Γεια σου. Όταν προχωράω, κοιτά. Αυτό είναι το μαχαίρι. Όταν πατάω για να τρέξει, πυροβολάει και ταυτόχρονα. Για κάτσε, ας το ανοίγουμε. Κάτσε μία. Κάτσε, είναι και από πίσω, Όχι, εσύ το πατάς. Ξένε λέω. Ή είναι πολύ καλή η παίκτρια, ή εσύ αποσύβω. Όχι, είχε σκύψει. Πέταξε χέρι μου βίδα. Αλλά θα την πάρω. Δεν είναι από τίποτα. What?
Δεν το πατάω εγώ. Γεια. Φτιάχνω να το δείτε για 5 λεπτά. Γεια. Φτιάξω. Νομίζω έχω Τι ήταν αυτό? Αυτός. Ρε, τον τοίχο μου. Τον τοίχο μου. Την πόρτα μου. Μιλά πιο δυνατά. Ωραία. Round 2. Μιλά πιο δυνατά. Γύρος 2. Και ελληνικά θες. Γύρος. Πατάτα τζατζίκι. 2. Είναι αυτό που τρέχει. Με κυνηγάει. Να το. Το έχεις ξαναπαίξει. Ναι. Max a hoo-ha, and so am I. What the fuck. Τι φωνή είναι αυτή? Γυναικεία. Έχεις ακούσει ποτέ τέτοια φωνή γυναικεία? Ω, τώρα είναι με 2 μαχαιριές. Fucker. Σόφο. Ω, είναι και από πίσω. Γεια όλοι. Δεν είναι μεγάλη πίστη. 13 αρχίδης. Το μπούστι. Εσύ So, αυτό ήταν παιδιά, τα λέμε στο επόμενο gaming video. Goodbye!